Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα review. Το bitcoin συνεχίζει να πέφτει, έπεσε ξανά. Όποιος είδε το προηγούμενο review έχει ανοίξει μάλλον ένα trade καλό, ένα short. Σήμερα θα δούμε τι γίνεται γενικά, τη γνώμη μου και κάποια setup αν υπάρχουν. Πάμε να τα δούμε. Έχω τρακάρει. Όποιος έχει ζήσει αυτό το πράγμα καταλαβαίνει ότι ήταν πόνο. Παυσίπονο πρώτη νύχτα και την επόμενη μέρα δύσκολα. Λοιπόν, πάμε το BTC, συνεχίζουμε και πέφτουμε εμείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εδώ έχω ανοίξει το short. Το προηγούμενο review που σας έλεγα ήμασταν κάπου εδώ. Πήραμε το level εδώ, συνεχίζουμε να πέφτουμε. Λοιπόν, πέσαμε, τώρα μάλλον ερχόμαστε να κάνουμε καινούριο ολόι πιο κάτω. Ωραία, τέλεια. Γενικά, τι γίνεται? Όπως βλέπετε, το bitcoin κινείται με μια συγκεκριμένη λογική. Αυτές οι φιγούρες λέγονται τα flags. Αυτό είναι το bearish flag. Έχουμε το κάθε low πιο ψηλά, δηλαδή αφήνουμε λίγο liquidity. Μετά έχουμε μια structure και πέφτουμε. Αυτό έγινε τότε, αυτό έγινε ακριβώς εδώ. Λοιπόν, τα low, liquidity, structure, πέφτουμε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Το ίδιο πράγμα, όπως σας έλεγα, ότι ετοιμαστείτε γιατί έρχεται. Λοιπόν, bearish flag, ήμασταν εδώ που κάναμε το review, ορίστε το structure και πέσαμε. Όμως, τι γίνεται τώρα? Αυτό σημαίνει ότι συνεχίζουμε και πέφτουμε με όλη τη λογική μέχρι αυτή τη ζώνη που είναι στα 53, 50 και 48 μήπως. Γιατί είναι πολύ σημαντικά επίπεδα εκεί. Γενικά θα σας πω ότι αυτό ακριβώς περιμέναμε τότε που ήταν το προηγούμενο low που ήμασταν στα 17.000. Όποιος το έχει ζήσει θυμάται ότι όταν ήμασταν σε 17-15k όλοι περιμένανε να πέσει γύρω στα 10. Μετά πέσαμε στα 17 επειδή ήταν το crash του FTX. Κάτι τέτοιο γίνεται και τώρα. Όλοι περιμένουν να πέσουμε στα 30-48k κάπου εκεί. Αλλά θα σας δείξω κάτι που πρόσεξα και θα μου πείτε αν συμφωνείτε ή όχι, αλλά θα μου γράψετε και γιατί συμφωνείτε ή γιατί δεν συμφωνείτε. Αυτό που βλέπουμε... διαφήμιση πάντα. Κάτσε να μαζέψω λίγο αυτό εδώ όλο. Να καθαρίζουμε. Χίλια συγγνώμη. Λοιπόν. Μια χαρά πέφτουμε. Εντάξει. Ωραία. Απλά τι ήθελα να πω? Ότι αν αρχίζουμε και βλέπουμε κάτι τέτοιο π.χ. και δεν πέσουμε έτσι κατευθείαν και θα αρχίσουμε να κάνουμε ένα low πιο κάτω, θα ανέβουμε ένα low πιο κάτω, θα ανέβουμε ένα low πιο κάτω και στη τελική θα φτάσουμε σε αυτή τη ζώνη. Αυτό σημαίνει ότι φτιάχνουμε ένα bull flag, το οποίο στο μέλλον θα μας φέρει κάτι τέτοιο. Δηλαδή, υπάρχουν δύο περιπτώσεις σε αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε. Λοιπόν, πάμε λίγο στο weekly, να σας δείξω μία στα γρήγορα αυτό που έδειξε και στο προηγούμενο preview, ένα chart που έκανα κάποτε για πλάκα. Αυτή είναι η τέλεια κλασική περίπτωση. Λοιπόν, έχω πάρει το pattern από εδώ που ήταν το 22-23 στο bearish market και το έχω μεταφέρει εδώ. Και αν βλέπετε, τέλεια. Πάμε σε όλα τα επίπεδα, δοκιμάζουμε retest, τέλεια. Αυτό θα ήταν τέλειο, να πω την αλήθεια, να φτάσουμε στα 40-42k. Όμως, η μία περίπτωση υπάρχει ότι μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο και θα πάμε να το δείξουμε στο daily για να φαίνεται πιο όμορφα. Λοιπόν, πού είναι αυτό, κάπου εδώ πρέπει να είναι.
bars pattern, ορίστε. Θα πάμε κάπως από εδώ μέχρι ας πούμε εδώ, ξέρω εγώ. Λοιπόν, να το κουνήσουμε λίγο έτσι. Ορίστε, μια χαρά πέφτουμε και εδώ. Τι θέλω να πω, αν τώρα αυτή τη στιγμή δεν θα δούμε κάτι όπως βλέπουμε εδώ, δηλαδή ένα bearish flag μεταπέφτουμε, ένα bearish flag μεταπέφτουμε, αν δεν θα δούμε από εδώ μία πτώση έτσι, σημαίνει ότι μπορεί να κάνουμε για μήνες, για μισό χρόνο ένα bull flag όπου θα κορέψουν τους πάντες, θα βγάλουν λεφτά από όλους και μετά θα αρχίσουμε την άνοδο. Θέλω να πω, όπως και να γίνει και στις δύο περιπτώσεις, εγώ περιμένω ότι το dip του bitcoin σε αυτό το cycle θα γίνει κάπου εδώ. Αυτό σημαίνει, όποιος ενδιαφέρεται για το spot, εγώ έχω αρχίσει και αγοράσω τώρα σιγά σιγά. Η πιο μεγάλη ποσότητα μου θα είναι εδώ, σε αυτή τη πράσινη ζώνη. Εδώ θα βάζουμε όλα τα λεφτά. Αν πέσει λίγο παρακάτω, στα 40k, αν πέσει και στα 10k, οκ, εντάξει, μια καλύτερη έκπτωση για μένα, αλλά δεν χάνουμε τίποτα. Τώρα για τα setups, όποιος δεν πρόλαβε να μπει εκεί που σας έλεγα, κακός, όποιος πρόλαβε. Λοιπόν, εγώ έλεγα να μπούμε κάπου εδώ. Τώρα που αρχίσαμε να πέφτουμε, δηλαδή πριν να ετοιμάσω το βίντεο, θα έλεγα να κοιτάξετε λίγο αυτή τη ζώνη και να πάρετε κάποιο short από εδώ, αλλά τώρα έχουμε αρχίσει και πέφτουμε, οπότε τι κάνουμε, τίποτα. Τώρα εγώ προτείνω να μην ρισκάρετε καθόλου, να περιμένετε τι θα γίνει, γιατί μπορούμε να πέσουμε όντως πιο χαμηλά, μπορεί να φτάσουμε και εδώ τώρα στα 50k, πολύ ενδιαφέρον. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε και το πετρέλαιο. Το πετρέλαιο έπεσε μια χαρά, περιμένουμε να πέσουν και τιμές στο βενζίνη. Το hype περιμένω στα 55k, κάπου εδώ, σε αυτό το επίπεδο που έχω βάλει. S&P 500 συνεχίζει και πέφτει σιγά σιγά. Ethereum πέφτει, μπορεί να φτάσει στα 1200. Χρυσός έπεσε, το χρυσό το περιμένουμε και σε 3.500, 3.300. Αυτό το επίπεδο είναι σημαντικό, οπότε μπορούμε να φτάσουμε εκεί. Την αλήθεια, ναι, μπορούμε να φτάσουμε. Silver περιμένουμε στα 51 περίπου. Τι άλλο, το μη. Κάποτε, όποιος θυμάται, πάμε στο τετράωρο, σας έλεγα, ακόμα και εδώ, που ήμασταν εδώ, έλεγα ότι έχουμε τεράστια liquidity και αυτό το shitcoin δεν πρόκειται να αντέξει πολύ καιρό, αλλά μετά είδαμε ένα άνοδο και κάποιος φίλος μου είπε ότι ξέρεις τι, ό,τι λες είναι μαλακίες, θα ανέβει κι άλλο αυτό. Και το έλεγα, περίμενε, είναι θέμα του χρόνου, το shitcoin με τέτοιο market cap δεν μπορεί να κοστίζει τόσο. Ορίστε, με ένα 5 λεπτό κερί, μείον 70%. Νομίζω αυτά για σήμερα. Λοιπόν, εγώ ακόμα κρατάω το trade μου, το οποίο έχω ανοίξει εδώ. Εδώ έχω κλείσει 75% και τα stop loss είναι εδώ. Οπότε βλέπουμε τι θα γίνει, αλλά όπως πάει τώρα, πάει πολύ ωραία και μάλλον ό,τι έλεγα για το bull flag μπορεί και να μην γίνει, οπότε θα δούμε. Αν όντως τώρα πέσουμε μία έτσι, θα αρχίσουμε να κάνουμε μία στруκτούρα έτσι. Οπότε, αν πέφτουμε πολύ δυνατά σε αυτή τη ζώνη, ερχόμαστε λέω εδώ. Δηλαδή, το bitcoin περιμένουμε πως στα 45-40k. Ορίστε. Κερί. Τέλεια πάει. Λοιπόν, παιδάκια μου, αυτά για σήμερα. Αυτό το format όπως κάνουμε τώρα, χωρίς σενάριο, χωρίς τίποτε, είναι πιο εύκολο για μένα, γιατί λέμε κάποια πολύ βασικά πράγματα. Δεν κάθομαι πολύ χρόνο, πιο πολύ δίνω προσοχή σε
στην αγορά, σε market, και νομίζω σας αρέσει και εσάς παραπάνω γιατί είναι λίγο πιο ζωντανό το βίντεο. Οπότε αν ήταν ενδιαφέρον ή αν θέλετε να ακούσετε κάτι παραπάνω, να κάνω πιο πολύ αναλυτική, γιατί τώρα όπως είδατε είπα κάτι βασικές ιδέες για το μέλλον, για τη μεγάλη εικόνα. Τώρα τα setups στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν υπάρχουν, μόνο και μόνο αν πάλι γυρίσουμε από εδώ που είμαστε, δηλαδή αφού μιλάμε για τα setup, αν για κάποιο λόγο θα σταματήσουμε να πέφτουμε, που δεν νομίζω, είμαστε ακόμα στο bear trend, να το θυμόμαστε. Δηλαδή εκεί που ψάχνουμε το setup θα είναι κάπου εδώ για short ή θα είναι κάπου εδώ για short ή θα είναι κάπου εδώ για short ή θα είναι κάπου εκεί για short. Δηλαδή όσο είμαστε κάτω από αυτό εδώ, από 73-75k, χοντρικά είμαστε σε bear market, γιατί το structure δεν έχει χαλάσει. Καταλάβατε τι εννοώ? Μόνο όταν βγούμε από εκεί και αρχίσουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, σημαίνει ότι η structure έχει χαλάσει. Τώρα προς το παρόν είμαστε στο bear market, είμαστε στο downtrend. Οπότε ό,τι setup ανοίγουμε σε short. Αυτά μάλλον για σήμερα, γιατί είπαμε πολλά πράγματα και δεν είπαμε τίποτα. Σας χαιρετώ και θα τα πούμε στο επόμενο review.